Ανακοίνωσης. Παρακαλούνται οι κύριοι Τοδίτσικας, Λυσίτσικας, Κασίτσικας, Τόμτσης, Λούσης, Τσακόντσης, Μπουκουβάλας, Πούπος, Κάμτσης, Παδαρνίτσας, Μπουτκάρης, Τζιτζιφίλης, Σικουβάρας, Κούκος, Δούμτσης, Μασλίνκας, Βουλκογιάντσης, Πάπκας, Βόλτσης, Κίτκας, Μπόιτσης, Κίτσος, Τσίτσος, Γρεβενάρης, Μιτσινάκης, Μίτσκος, Παπασαπαλίνης, Σαρακίντσης, Σαμαρέντσης, Πατσούκας, Παπατούσης, Τούσας, Τσαρβένας, Παξεβάνης, Γκανάτσος, Γκάκτσης, Μπογόιτσης, Δούιτσης, Ροδίφτσης, Πασλαμούσκας, Κιάιτσης, Γιάντσης, Ζυρπιάδης, Λουσιώτης, Στανίσης, Παπατζίκος, Βιμπράντσης, Γιώσης, Στόιτσης, Λιώφης, Πέλκας, καθώς και οι κυρίες Παζάρτσικα Ρίσκα, Ποζαρέντσι Σάσκα, Μπίντσι Καμένα, Μπίτζου Τίνκα, Πουλιάκι Ντάνκα, Γόγου Σάφκα, Γκόκτσι Φάνα, Τότλι Σίκα, Τράβκου Τσάντα, Μπέλβα Γκίτσκα, Κουκούρι Μίκα και Τόλκα Τσάνα να προσέλθουν.